Νίκη Νίντρα. Ξεκουράσου και θυμήσου. Καλώς όρισες σε αυτή την εμπειρία Yoga Nidra. Η μέθοδος I Am της Amrit Yoga. Η Yoga Nidra είναι μια μεταμορφωτική, καθοδηγούμενη μέθοδος διαλογισμού που βασίζεται στον ύπνο, γνωστή και ως NSDR, Non-Sleep Deep Rest, βαθιά ανάπαυση χωρίς ύπνο. Μια πρακτική περιλαμβάνει μια σειρά από τεχνικές σώματος, αναπνοής και επίγνωσης. Οι τεχνικές αυτές πραγματοποιούνται με το σώμα ξαπλωμένο. Μέσω αυτής της διαδικασίας φτάνουμε στην αβίαστη αποδέσμευση από το νου και στο θεραπευτικό χώρο μεταξύ αφύπνισης και ύπνου, στο βίωμα της καθαρής ύπαρξης, στην ανοιχτή παρατηρητική συνείδηση. Για να ξεκινήσουμε, δημιούργησε απόλυτη άνεση και συνθήκες χαλάρωσης για τον εαυτό σου. Ξάπλωσε ανάσχελα. Μπορεί να σου είναι ωραίο να έχεις λίγο ύψος, όπως ένα μαξιλάρι, πίσω από το κεφάλι σου και κάτω από τα γόνατα. Και αν αυτό δεν είναι άνετο, οποιαδήποτε άλλη στάση στην οποία θα κινείσαι λιγότερο και θα αισθάνεσαι πιο άνετα, είναι κατάλληλη για σένα. Μπορεί να σου αρέσει ένα σκέπασμα για τα μάτια σου για το σκοτάδι. Σκεπάσου με μια κουβέρτα ή κάτι ζεστό, καθώς η θερμοκρασία του σώματος συχνά πέφτει κατά τη διάρκεια της Yoga Nidra. Κλείσε τα μάτια σου και άφησε την προσοχή σου να στραφεί προς τα μέσα. Μείνε ακίνητος. Άφησε πίσω όλες τις σκέψεις, την ανησυχία και την ένταση. Αφέσου πλήρως στην εσωτερική σου ουσία, στην πηγή του εαυτού σου. Χαλάρωσε, εμπιστεύσου και αφέσου. Ίσπνευσε πλήρως και έκπνευσε με ένα βαθύ αναστεναγμό. Και ξανά ίσπνευσε πλήρως και έκπνευσε με ένα βαθύ αναστεναγμό. Και αφέσου ακόμα περισσότερο. Νιώσε μια βαθιά αίσθηση ικανοποίησης, γαλήνης και ζεστασιάς στην καρδιά σου. Θα στρέψουμε τώρα την προσοχή στο σώμα για να απελευθερώσουμε παδιγευμένη ενέργεια και να προχωρήσουμε βαθύτερα σε πλήρη χαλάρωση. Εάν δεν μπορείς να έχεις υπερβολική πίεση στο κεφάλι, τότε είναι σημαντικό να αναπνέεις κανονικά καθώς σφίγγεις το σώμα. Με την επόμενη σου αναπνοή, ίσπνεσε βαθιά, σφίξε τις γροθιές σου και σφίξε και τέντωσε τα υπόλοιπα χέρια και τους ώμους σου. Σφίξε, σφίξε, σφίξε ακόμα περισσότερο, όλο δυνατά σαν βράχο και τώρα άφησε το εντελώς. Χαλάρωσε. Στην επόμενη σου εκπνοή, χαλάρωσε ακόμα περισσότερο. Αφέσου. Παρατήρησε και νιώσε τη ροή ενέργειας στα χέρια σου. Αυτή τη φορά, με την επόμενη σου εισπνοή, σφίξε και τέντωσε επίτηδες τη λεκάνη, ποπός, γλουτούς, πόδια ολόκληρα και δάχτυλα. Σφίξε, σφίξε, ακόμα περισσότερο, κράτα.
Τώρα άφησε τους μυς σου εντελώς. Χαλάρωσε. Στην επόμενη σου εκπνοή, χαλάρωσε ακόμα περισσότερο. Αφέσου. Παρατήρησε και νιώσε τη ροή ενέργειας στα πόδια σου. Αυτή την τελευταία φορά, με την επόμενη σου εισπνοή, σφίξε και τέντωσε ολόκληρο το σώμα σου. Χέρια, ώμους, λεκάνη, ποπός, γλουτούς, πόδια, δάχτυλα, πρόσωπο, σφίξε. Σφίξε, σφίξε ακόμα περισσότερο. Κράτα, κράτα και τώρα αφέσου εντελώς. Χαλάρωσε. Και με την επόμενη σου εκπνοή χαλάρωσε ακόμα περισσότερο. Αφέσου. Παρατήρησε και νιώσε την ενέργεια να επεκτείνεται σε όλους τους μυς, τα νεύρα και τα κύτταρα σε όλο το σώμα. Χαλάρωσε τελείως. Απελευθέρωσε οποιοδήποτε σφίξιμο, οπουδήποτε. Παρατήρησε και νιώσε την ανάσα σου πως κινείται. Πώς είναι, χωρίς να αλλάξεις κάτι. Νιώσε πως η ανάσα είναι μια αβίαστη ροή. Βύθισε την προσοχή σου στο κέντρο αυτής της ροής. Παρατήρησε τον εαυτό σου στο παρόν, στο είμαι και στο εδώ. Αναπαύσου σε αυτή την αίσθηση. Νιώσε τον απόϊχο της αναγνώρισης του «Είμαι εδώ» με κάθε σου αναπνοή. Είμαι εδώ. Είμαι εδώ. Καθώς μπαίνουμε στην επόμενη φάση της Yoga Nidra, μείνε όσο το δυνατόν πιο ακίνητος. Εάν χρειάζεται να κινηθείς ή να κάνεις μια προσαρμογή, κάνε τη με επίγνωση και επίστρεψε στην ηρεμία το συντομότερο δυνατό. Μείνε ξύπνιος και κρατά μόνιμη επαφή με τη φωνή μου. Άφησε ολόκληρο το σώμα σου να ανταποκρίνεται στα λόγια μου άμεσα και χωρίς σκέψη. Άσε τυχόν αποσπάσεις, εξωτερικές ή εσωτερικές, να σε τραβήξουν βαθύτερα μέσα σου. Τώρα, άσε πίσω σκέψεις και πράξεις και γίνε απλά αίσθηση και παρουσία. Μην κάνεις απολύτως τίποτα από εδώ και πέρα. Νιώσε τον εαυτό σου να βυθίζεται στην ηρεμία πέρα από το νου. Άφησε τη σκέψη σου να σβήσει μέσα στο παρόν του σώματός σου. Αφέσου. Αφέσου ακόμα περισσότερο.
Όσο διαρκεί η Yoganidra, αφοσιώσου ολόψυχα σε αυτή τη διαδικασία. Γνώριζε πως οτιδήποτε σε εμποδίζει να αφεθείς πλήρως θα απελευθερωθεί αυθόρμητα και αβίαστα. Άσε πίσω κάθε συνειδητή προσπάθεια για να συμβεί οτιδήποτε. Τώρα ακολούθησε την καθοδήγησή μου σε αυτή τη τεχνική αναπνοής της γιόγκα. Εισπνέοντας βαθιά, γέμισε τους πνεύμονές σου από κάτω προς τα πάνω σαν να γεμίζεις ένα μπουκάλι νερό. Καθώς εκπνέεις, άδειασε τους πνεύμονές σου από πάνω προς τα κάτω. Άφησε την αναπνοή σου να είναι αργή και σταθερή, εισπνέοντας από κάτω προς τα πάνω, εκπνέοντας από πάνω προς τα κάτω. Παρατήρησε την κίνηση της κοιλιάς και του στήθους σου. Μείνε συνδεδεμένος με τη βαθιά αίσθηση χαλάρωσης και την απελευθέρωση έντασης. Άσε αυτή την αίσθηση να επεκταθεί σε κάθε μέρος του σώματός σου. Άφησε την αναπνοή να γίνει οδηγός σου προς τη βαθιά χαλάρωση. Τώρα κατεύθυνε την πλήρη προσοχή σου στην αναπνοή. Άσε την αναπνοή σου να συμβαίνει ελεύθερα. Βάθυνε αργά τις εισπνοές και τις έκπνοές σου. Άφησε την εκπνοή σου να είναι μεγαλύτερη από την εισπνοή. Άφησε τη ροή της αναπνοής σου να είναι σταθερή και ομοιόμορφη όσο το δυνατό περισσότερο. Εστίασε την αμέριστη προσοχή σου στην κίνηση της κοιλιάς και του στήθους σου καθώς εισπνέεις και εκπνέεις. Με κάθε εκπνοή απελευθέρωσε κάθε ένταση που κρατάς στο σώμα σου και κάθε προσδοκία στο μυαλό σου. Άφησέ τις. Με κάθε είσπνοη γέμισε κάθε νεύρο και κύτταρο με παλόμενη θεραπευτική ενέργεια. Χαλάρωσε. Εκπνέοντας, άφησε οποιαδήποτε πίεση οπουδήποτε στο σώμα σου. Άφησέ την ακόμα περισσότερο. Με την επόμενη εισπνοή, οραματίσου το σώμα σου ανανεωμένο και αναζωογονημένο. Άδειασε το σώμα και το μυαλό σου και αφέσου σε βαθύτερα επίπεδα ηρεμίας και σιωπής. Τώρα ανάπνευσε κανονικά και μείνε ακίνητος. Εστίασε όλη την προσοχή σου στο ενεργειακό πεδίο που γίνεται αντιληπτό με τη μορφή παλόμενων αισθήσεων στο σώμα. Παρατήρησε πως η προσοχή σου
τροφοδοτεί την επέκταση του παλόμενου ενεργειακού πεδίου. Η ενέργεια ακολουθεί την προσοχή. Νιώσε όλη την ένταση στο νου σου και το σφίξιμο στους μυς σου να λιώνουν. Άφησε όλη την ένταση απλώς να λιώσει, να στραγγίξει και να διαλυθεί στο επεκτηνόμενο ενεργειακό πεδίο. Στρίψε την προσοχή σου τώρα στο τρίτο μάτι, το σημείο ανάμεσα στα φρύδια και στη μέση του κεφαλιού σου. Στρίψε την προσοχή σου τώρα στα βάθη της κοιλιάς σου. Στρίψε την προσοχή σου τώρα στο κέντρο του στήθους σου, το χώρο γύρω από την ενεργειακή καρδιά. Αναγνώρισε τη βαθιά σύνδεση με την πηγή της ζωτικής δύναμής σου. Τώρα φέρε το σώμα στην επίγνωσή σου. Ακολούθα τις οδηγίες μου καθώς κινούμαστε σε διαφορετικά μέρη του σώματος. Επικεντρώσου σε κάθε μέρος του σώματος καθώς το ονομάζω, χωρίς σχόλια ή επικρίσεις. Δάχτυλα των ποδιών, πέλματα, αστράγαλοι, γάμπες, γόνατα, μυρί, λεκάνη, κοιλιά, ολόκληρη σπονδυλική στήλη, ομοπλάτες, ώμοι, χέρια, δάχτυλα, σβέρκος, πίσω μέρος του κεφαλιού, κεφάλι, πρόσωπο, πηγούνι, λαιμός, στήθος, κέντρο του στήθους. Επεκτείνε την προσοχή σου σε κάθε μέρος του σώματος. Ένα συνεκτικό σύνολο. Νιώσε ολόκληρο το σώμα σε επίγνωση. Λεπτές ενέργειες να θεραπεύουν και να εξισορροπούν ολόκληρο το σώμα. Ανάπαυσε την επίγνωσή σου τώρα στο κέντρο της καρδιάς. Άμεση εμπειρία του κέντρου της καρδιάς. Η πόρτα από όπου περνάει η ενσωμάτωση της ουσίας σου. Η πηγή της άπειρης συνείδησης. Βυθίσου όλο και πιο βαθιά στην καρδιά. Επίτρεψε το φως της ουσίας σου, της άπειρης συνείδησης, να λάμπει.
οι ακτίνες περνώντας από όλα τα στρώματα της ενέργειάς σου, εναρμονίζοντας όλη σου την ενέργεια στη συχνότητα της ουσίας σου. Άσε το φως να διαλύσει όλα τα εμπόδια στο ενεργειακό πεδίο σου. Διάχει το φως από την καρδιά σου. Νιώσε τον εαυτό σου σαν άπειρο πεδίο φωτός. Ξεκουράσου εδώ. Επίτρεψε στον εαυτό σου να ανταποκριθεί αυθόρμητα και αβίαστα σε αυτά που λέω. Είμαι ελεύθερος. Υπάρχω πέρα από όλα τα πιστεύω. Ζω στην ελευθερία της ύπαρξης που είμαι. Είμαι απελευθερωμένος από την εικόνα του εαυτού μου για να εξερευνήσω, να επεκταθώ και να βιώσω την αστήρευτη δύναμη που υπάρχει μέσα μου. Επιτρέπω το ακτινοβόλο φως της αγάπης να απελευθερώσει τα ενεργειακά μπλοκαρίσματα στο σώμα και του νου μου, αντικαθιστώντας τα με πλήρη αποδοχή, συγχώρεση και εμπιστοσύνη. Ευθυγραμμίζομαι απολύτως και ανεφόρον με την ανώτερη δύναμη που πραγματοποιεί τα πάντα στο σύμπαν. Εδραίωσε την εμπιστοσύνη σου στη χάρη, στην προστασία και στη καθοδήγηση της εσωτερικής ουσίας σου. Όσο πιο συχνά συντονίζεσαι με την ουσία σου, τόσο πιο εύκολα θα είναι να τη βιώσεις, να την αφήσεις να ρέει από μέσα σου και να δώσει κατεύθυνση στη ζωή σου. Αν έχεις μια περιοχή που νιώθεις ότι χρειάζεται ίαση, ψυχική ή συναισθηματική, επίτρεψε το φως και την αγάπη να ρέουν σε αυτή την περιοχή τώρα. Τώρα, σιγά σιγά, άρχισε να βαθαίνεις την αναπνοή σου. Επίτρεψε στις εισπνοές σου να είναι λίγο πιο γεμάτες, στις έκπνοές σου να είναι λίγο πιο ολοκληρωμένες. Νιώσε το περίγραμμα του σώματός σου. Νιώσε που σ' ακουμπάει το σώμα στο έδαφος. Μόνο αν νιώσεις την εσωτερική όθηση, μπορείς να κάνεις μικρές κινήσεις με τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών σου. Να τεντωθείς.
σαν να ξυπνάς από ένα βαθύ ύπνο. Αλλιώς μείνε εκεί που είσαι. Αναγνώρισε αυτή τη στιγμή ότι έχεις κάνει μια σημαντική αλλαγή στην προοπτική σου. Η εμπειρία αυτής της προοπτικής θα σου επιτρέψει να ζεις στο σώμα και στην κάθε μέρα, ενώ είσαι συνδεδεμένος με το άειλο και το άχρονο. Όσο πιο συχνά επιστρέφεις αυτή την εμπειρία, τόσο περισσότερο θα μπορείς να ζήσεις με αυτήν. Απόκτησε τώρα μεγαλύτερη και ολόκληρη επίγνωση του σώματός σου και φέρε μια βαθιά αίσθηση ηρεμίας και ικανοποίησης καθώς στρέφεις την προσοχή σου πίσω στο σώμα. Παρατήρησε πόσο χαλαρό είναι το σώμα σου, πόσο απαλή είναι η αναπνοή σου, πόσο ήσυχο είναι το μυαλό σου, πόσο ήρεμος είναι ο παλμός της καρδιάς σου. Μείνε σιωπηλός και γνώριζε ότι μπορείς να βιώσεις αυτή την εμπειρία ξανά και ξανά. Όταν νιώσεις έτοιμος, μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου. Δώσε στον εαυτό σου την ηρεμία, το χώρο και το χρόνο για να επιστρέψεις σταδιακά στην πραγματικότητα που βρίσκεσαι. Και Jai Bhagwan, Victory to the Spirit, νίκη στο πνεύμα.